Πάμε. Ο Τσόρι πιέζει. Ο Τζάνις, ο Βάης κάνει το λάθος. Το σούτ από τον Νίκο Ρέξο. Ο Σάμαρης εκτέλεσε. Ο Κουτσόπουλος δεν βγήκε. Ο Μανολάς στον γκολ. 1-0. Ο Μανολάς στο 21ο λεπτό κερδίζει τους πάντες στον αέρα. Εκμεταλλεύεται το κενό στην άμυνα του Πανδρακικού. Τη μη έξοδο από τον Κουτσόπουλο και πολύ εύκολα δίνει το προβάδισμα στον Ολυμπιακό. 21ο λεπτό, 1-0 Ολυμπιακός με το γκολ του Μανολά. Ο Χρήστου κάνει λάθος. Ο Βάης. Βάης ελίσσεται, προσπαθεί να περάσει ένα μέσα από δύο. Πέφτει η μπάλα, καταλήγει στον Κουτσόπουλο. Εδώ νωρίτερα μια φάση με τον Βάης που επιχείρησε να περάσει ένα μέσα από δύο παίκτες του Πανδρακικού. Βρέθηκε κάτω. Ο Μίτσιος είπε να συνεχίσει το παιχνίδι. Το μαρκάρισμα από τον Τζάνι. Στο παιχνίδι μας και πάλι με τον Διόγκο. Σε μια σέντρα εκεί όπου ο Μπόγκ επιχειρεί ρυψοκίνδυνα. Ομολογουμένως να στείλει την μπάλα πίσω το σουτ. Έξω στην κενή εστία από τον Μπαϊκαρά. Ο Κάσες από την άλλη πλευρά. Τον είδε ο Τζάνι και του έστειλε την μπάλα. Έχει τον Μπόγκ μπροστά του, αλλά ούτως ή άλλως δεν μπορεί να κάνει κάτι καθώς υποδεικνύεται σε θέση offside. Η πάσα για τον Κάσερς. Την άλλη πλευρά ο Ίγκορ στρώνει στο Τζάνι. Αυτό στον Ίγκορ, ευκαιρία, γκολ! 1-1 ο Πανδρακικός στο 42. Σε μια από αυτές τις αντεπιθέσεις που πολλές φορές τον είδαμε να επιχειρεί να βγάλει, εδώ τη βγάζει με απόλυτη επιτυχία. Εξαιρετική συνεργασία Κάσερς, Ίγκορ, Τζάνι. Εξαιρετικό και το τελείωμα από τον Τζάνι. 1-1 στο 42. Τσόρι που εκτελεί απευθείας έξω. Ο Βάης. Σαβιόλα, ο Μπόγκ το γύρισμα. Υπάρχει υπόδειξη από τον βοηθό για offside. Σταματάει η φάση. Ο Βάης. Σέντρα, ο Διόγκο δεν μπόρεσε. Ο Κάμπελ μπερδεύεται, ο Κουτσόπουλος γκολ. Ένα παράξενο γκολ, αλλά τι σημασία έχει αυτό. Αυτό που μετράει είναι ότι η μπάλα κατέληξε στα δίχτυα. Τον ευνόησε τον Κάμπελ η τύχη. Ο Κουτσόπουλος δεν μπόρεσε να αντιδράσει όπως θα περίμενε κανείς από τον τερματοφύλακα του Πανδρακικού. Και ο Ολυμπιακός μπροστά και πάλι στο 53. Ίγκορ. Ανοίγονται Τζάνις και Κάσες, η σέντρα είναι για τον Κάσες, ευκαιρία, δεν βρίσκει την μπάλα, περνάει στο 56, χάνεται η ευκαιρία για τον Πανδρακικό. Στην μπάλα ο Σάμαρης εκτελεί γκολ. 3-1, υπέροχο γκολ από τον Σάμαρη. 3-1 Ολυμπιακός στο 58, κάτι λέει σε κάποιον από τους ανθρώπους του Ολυμπιακού στον πάγκο. Ήταν εξαιρετικό το χτύπημα από τον Σάμαρη. Ο Σάμος Θεοδωρίδης είναι, τώρα τον βλέπω καθαρά. Σε αυτόν κάτι πήγε να πει αμέσως ο Σάμαρης και νομίζω ότι του το αφιέρωσε κιόλας τον γκολ. 3-1 Ολυμπιακός. Ο Τζάνις εκτελεί στο 70 λεπτό. Το γύρισμα, η επέμβαση από τον Ρομπέρτο. Μεγάλη ευκαιρία με τον Παπαγεωργίου. Πάει να γίνει το λάθος, ο Ρομπέρτο προλαβαίνει τελευταία στιγμή. Θα δούμε τώρα την προσπάθεια, την ευκαιρία για το 4-1, τη χάνει ο Σάμαρης. Ο Ίγκορ στην ατομική προσπάθεια, μπερδεύεται και πέφτει. Πέναλτι ζητούν οι παίκτες και από τον πάγκο του Πανδρακικού. Ο Μίτσιος λέει να συνέχισει το παιχνίδι. Και ο Ολυμπιακός στην αντεπίθεση, με τον Σαβιόλα να φεύγει από τον Μπαϊκαρά. Να δίνει για το Σάμαρη. Αυτός ξανά για το Σαβιόλα. Φοβερό γκολ. Τσίμπημα καταπληκτικό. Υποδειγματικό τελείωμα. 4-1 Ολυμπιακός στο 88. Pero solo hemos metido dos goles de balón parado, el de Manolás y el de Samaris. Είμαστε ευχαριστημένοι από το αποτέλεσμα. Είμαστε ευχαριστημένοι από το γεγονός ότι μετά από μια πολύ δύσκολη και σημαντική εβδομάδα που κάναμε από την περασμένη εβδομάδα που ήταν δύσκολη και σημαντική, καταφέραμε να συνεχίσουμε με μια νίκη. Ενώ μεσολάβησαν τα παιχνίδια της Εθνικής, η διακοπή του με τα παιχνίδια της Εθνικής, που θα μπορούσε να μας έχει αποσπάσει την προσοχή. Αυτό συνέβη μόνο στο πρώτο ημίχρονο. Πιστεύουμε πως στο δεύτερο ημίχρονο ήμασταν ανώτεροι. Και από τα 4 γκολ, μόνο του Σάμερ και του Μανολά ήταν αποστημένη φάση. Τα άλλα 2 ήταν. Meter 4 goles y que Mitroglou esté con nosotros. Ο ίδιος προτιμάει να βάζουμε 4 γκολ και να είναι και ο Mitroglou μαζί μας.
se ha merecido y se ha ganado nuestro respeto y nuestra admiración hasta el momento, por eso le queremos. Μέχρι στιγμής τον θέλουμε και τον αγαπάμε γιατί έχει κερδίσει τον σεβασμό μας αλλά και την αγάπη μας. Ξέραμε ότι θα είναι ένα δύσκολο παιχνίδι. Έχουμε να αντιμετωπίσουμε νομίζω την καλύτερη ομάδα στην Ελλάδα. Μια ομάδα η οποία σε διαφορά δυναμικότητας παίζει μόνη της νομίζω στο ελληνικό πρωτάθλημα. Από εκεί πέρα εμείς κάναμε μια σοβαρή και πάρα πολύ καλή προσπάθεια. Αν αναλογιστούμε και τις 7 απουσίες που είχαμε, παιδιά τα οποία θα μας δίνανε λύσεις. Κοιτάξαμε τον Ολυμπιακό στα μάτια. Κάναμε ένα καταπληκτικό πρώτο ημίχρονο. Από εκεί πέρα νομίζω ότι στο δεύτερο ημίχρονο και χωρίς να κινδυνέψουμε ιδιαίτερα, στο δεύτερο ημίχρονο δεν έγινε κάποια ιδιαίτερη φάση να γίνει και φάγαμε ένα γκολ το δεύτερο που πραγματικά νομίζω είναι σπάνιο γκολ, μπαίνουν τέτοια γκολ. Και ένα στημένο και νομίζω ότι στο 3-1 όσον αφορά το παιχνίδι τελείωσε. Thank you.